το 1-0 και στο 42 ο ίδιος παίκτης με κεφαλιά διπλασίασε τα τέρματα για την ομάδα του. Οι παίκτες του Άρη δεν απαγοητεύτηκαν. Πέρασαν στην αντεπίθεση και στο 43 ο Αντιόλη έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Ο Κιζερίδης στο 69 εκμεταλλεύτηκε το κόρνερ του Γεωργιάδη και ισοφάρισε σε 2-2 δίνοντας ελπίδες πρόκρισης στον Άρη. Οι αποστολές της ΑΕΚ και του Παναθηναϊκού αναχώρησαν το πρωί για Ουγγαρία και Αυστρία αντίστοιχα, όπου αύριο θα γίνουν συναντήσεις MTK ΑΕΚ και Γκράτσερ Παναθηναϊκού για το κύπελλο UEFA. Κοσμική και μη αστέρια πάσης φύσεως έδωσαν χρώμα το πρωί στο Ανατολικό Αεροδρόμιο. Από εκεί, ΑΕΚ και Παναθηναϊκός πέταξαν στην πρώτη πράξη της προσπάθειάς τους για πρόκριση και συνέχεια στο κύπελλο UEFA. Ο προπονητής της ΑΕΚ, Λιούμπης Αντουμπάκοβιτς, πιστεύει ότι η ομάδα του θα πραγματοποιήσει την καλύτερη της εμφάνισης στη Βουδαπέστη, σε συνδυασμό με μια νίκη. Στα υπέρ της η καλή ψυχολογία, ενώ μοναδικό πρόβλημα αποτελεί ο τραυματισμός του Τραϊανού Δέλα. Δεν θα λύτε όμω μια σου εδώ τσέκο, αλλά σίγουρα πολύ λίγο να φρέχουν οι μουτρέμοι της ομάδας. Δεν ξέρω αν θα είμαστε ιδανικοί αύριο, αλλά σίγουρα θα είμαστε καλύτεροι σε σχέση με τα προηγούμενα παιχνίδια. Πιστεύω από παιχνίδι σε παιχνίδι πρέπει και φαίνεται ότι βελτιωνόμαστε από μέρα σε μέρα. Χωρίς τους Μίκλαν και Ανασιόπουλο πήγε στον Γκρας της Αυστρίας ο Παναθηναϊκός. Μαζί του πήρε αρκετή αισιοδοξία από επώνυμους και ανώνυμους φιλάθλους, καθώς και τα σχέδια για ένα θετικό αποτέλεσμα. Νομίζω πάμε γι' αυτό. Εύκολη ομάδα είναι από ό,τι ξέρουμε και πιστεύω να κερδίσουμε. Εμείς δεν λέμε ότι δεν θα πάμε να κερδίσουμε είτε δεν θα χτυπήσουμε το παιχνίδι. Αλλά σε ορισμένα παιχνίδια υπάρχει σκοπός κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού και ίσως αύριο να επιδιώξουμε το σκοπό που θα μας φέρει πιο κοντά στην πρόκριση, διότι η ρεβάνς είναι στο Ολυμπιακό Στάδιο. Αστέρια λάμπουν και στη Θεσσαλονίκη, όπου βρίσκεται η Μπενφίκα, την οποία θα υποδεχθεί ο ΠΑΟΚ. Το πιο λαμπερό απ' όλα, ο θρυλικός Εουσέμπιο, που ακολούθησε την αποστολή της πορτογαλικής ομάδας. Τα μεγάλα μέσα επιστράτευσαν οι Άγγλοι εν ώψη της επίσκεψης των επιθεωρητών της FIFA που θα γίνει αυτή την εβδομάδα. Οι Άγγλοι είναι μία από τις 5 υποψήφιες για να αναλάβουν το 17ο Μουντιάλ και η Παγκόσμια Ομοσπονδία στέλνει τους αντιπροσώπους της για να ελέγξουν τις εγκαταστάσεις. Τι κοινό μπορεί να έχουν ο πρίγκιπας της Ουαλίας, Κάρολος, ο πρωθυπουργός της Αγγλίας, Τόνι Μπλερ, αλλά και ο διάσημος Άγγλος ηθοποιός, Χιου Γκραντ? Απλά, τρεις από τους επιφανέστερους πόλεις της χώρας αυτή την περίοδο θα προσπαθήσουν να εντυπωσιάσουν την εξαμελή επιτροπή της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Ποδοσφαίρου, η οποία στέλνει τους αντιπροσώπους της για να ελέγξει τις εγκαταστάσεις της Αγγλίας εν ώψη της υποψηφιότητας για το Παγκόσμιο Κύπελλο του 2006. Η επιτροπή, της οποίας θα ηγείται ο Αμερικανός Άλαν Ρόδερμπεργκ, θα επισκεφθεί αρχικά τον Πρωθυπουργό, έπειτα τον πρίγκιπα Κάρολο στο παλάτι Σαν Τζέιμς, ενώ κατά τη διάρκεια της εξαήμερης παραμονής της έχει προγραμματιστεί και ένα επίσημο βραδινό γκαλά, όπου προσκεκλημένος θα είναι ο Χιου Γκραντ, ο οποίος γνώριζε μεγάλη επιτυχία με την ταινία Μια Βραδιά στο Νότινγκ Χιλ. Θα απουσιάζει βέβαια η πρωταγωνίστρια του, η Τζούλια Ρόμπερτ, αλλά η αραβωνιαστικιά του Γκραντ, η Ελίζαμπεθ Χάρλεϊ, θα φροντίσει να γοητεύσει τα μέλη της επιτροπής. Μη φανταστείτε πάντως ότι μόνο η διασκέδαση θα είναι στο μυαλό των αντιπροσώπων. Θα επιθεωρήσουν τα γήπεδα του Λονδίνου, του Μπέρμιγχαμ, του Σάδερλαντ, του Λίβερπουλ, του Μάντσεστερ και του Ντέρμπι, όπου αν αποδοθεί η προσπάθεια των Άγγλων θα διεξαχθούν οι αγώνες του παγκοσμίου κυπέλου. Παράλληλα θα συναντηθούν με τον ομοσπονδιακό τεχνικό Kevin Keegan και άλλους προπονητές, αλλά και τους παλέμαχους διεθνείς άσους, Σερ Μπόμπι Τσάρλτον και Σερ Τζεφ Χάρστ.